Σήμερα θα σας μιλήσουμε στον κόσμο του μακιγιάζ. Θα σας κάνουμε να φερθείτε επαγγελματικά σε οτιδήποτε λάθος σας προσκύψει κατά τη διάρκεια του μακιγιάζ σας. Και εγώ θα ξεκινήσω, Ηλιά μου, με αυτό που μου συμβαίνει πολλές φορές. Βάφω τα μάτια μου και ντάν, οι σκιές κάτω από το βλέφαρο γκριζάρουν το μάτι και φαίνεται πιο κουρασμένο το βλέμμα. Ξεκινάμε λοιπόν λάθος. Το σωστό είναι να ξεκινήσουμε το μάτι, αλλά πρώτα θα βάλουμε ελεύθερη πούδρα, αρκετή, η οποία θα είναι διάφανη. σε ελεύθερη μορφή, διάφανη, ούτως ώστε όταν βάλουμε την σκιά μας, τη σκούρα, ό,τι πέσει θα πέσει πάνω στη σκιά. Με αποτέλεσμα, αφού τελειώσουμε το σκούρο μας μάτι, κάνουμε αυτή την κίνηση Σαν να μην υπήρχε τίποτα. και σαν να μην υπήρχε. Πολύ ωραία. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν το μακιγιάζ μας, πουδράρουμε το πρόσωπό μας με λευκή πούδρα. Αρκετή πούδρα. Αρκετή πούδρα κάτω από το μάτι. Δεν θέλει απλά ένα ταμπονάρισμα. Να ρωτήσω κάτι, έχει μπει το make-up, έχει πει η πούδρα η κανονική στο πρόσωπο Και μετά ξεκινάμε από αυτό να βάψουμε το μάτι. Ωραία. Πριν βάψουμε το μάτι, το στάδιο είναι να βάλουμε ελεύθερη πούδρα, αρκετή κάτω από το μάτι, ούτως ώστε είπαμε όταν πέσει. Όταν Το πέσουν ήξερες? Δεν το ήξερα. Όταν Πάρα πέσουν πολύ ωραία. υπολείμματα, με μία κίνηση μετά να φύγουν χωρίς να γκριζάρει το μάτι μας. Πολύ έξυπνο. Πώς να κάνουμε γρήγορες λάμψεις με το ίδιο προϊόν. Είτε μολύβι, είτε πούδρα λάμψης, είτε σκιά. Όλα Σκιά λευκά αυτά. σε μπέζ αποχρώσεις λευκές. Καλύτερα όχι τελείως λευκό, διότι το λευκό έχει την τάση να γκριζάρει πολύ μετά. Έτσι λοιπόν δίνουμε λάμψη στο πρόσωπό μας. Έτσι. Με το λευκό μολύβι. Λευκό μολύβι. Και θέλουμε με τι? να δώσουμε λάμψεις. Ναι. Σε αυτό το σημείο εδώ, που πάντα βάζουμε μία λάμψη, Συνήθως βάζουμε την πούδρα μας βάζουμε την πούδρα. Αν δεν έχουμε πούδρα, δεν συμβαίνει και τίποτα. ή το ρούζ μας. Οπότε δεν βάζουμε ρούζ στη μητούλα, βάζουμε ένα λευκό μολύβι, ένα ελάχιστο ίσα ίσα για να λάμψει. Σωστά. Σε όλο το μήκος της μύτης. Αν η μύτη είναι μία ίσια και όμορφη μυτούλα, βάζουμε μέχρι κάτω. Μάλιστα. Εδώ είναι μία λάμψη. Το ίδιο προϊόν μπορούμε να δώσουμε στα ζυγωματικά μας. Τα ζυγωματικά, όχι κοντά στο πόδι της χήνας. Όχι. Στο κόκαλο. Ναι, ναι. Στο κόκαλο. Είναι η τελευταία κίνηση πριν τελειώσει το μακιγιάζ Σωστά. μας. Ναι. Για να τελειοποιήσουμε το μακιγιάζ και να βάλουμε την τελευταία μας πινελιά που είναι οι λάμψεις. Πολύ Το ωραία. ίδιο μπορούμε να κάνουμε και εδώ. Γύρω από τα χείλη. Έτσι δημιουργούμε τρισδιάστατα χείλη. Α, τώρα θα μας πείτε και πώς θα κάνουμε ζουμερά χείλη. Ακριβώς. Και αυτό μας ενδιαφέρει όλες. Τώρα για τα χείλια. Είπες Χειλάκια. ότι ήθελε ζουμερά χείλη, Ζουμερά, Μαρία ζουμερά. μου. Και είναι πουδρίτσα αυτό που έχει στα. Είναι μία σκιά με λάμψεις. Σε Έτσι λευκό τη χρώμα ζητάμε. μπέζ. Σκιά στα χείλια. Βεβαίως. Μεγαλύτερη διάρκεια. Ένα λεπτό τώρα. Η κοπέλα φοράει από κάτω κάποιο μολύβι, πάνω από το μολύβι. Πάνω από το κραγιόν. Α, πάνω από το κραγιόν. Εγώ αυτό θα ρωτούσα. Πριν από το κραγιόν ή μετά το κραγιόν. Και τελικά είναι πάνω από το κραγιόν μας. Και σβήνεται μόνο του. Ναι. Αυτό έχει την τάση να μεγαλώνει το χείλος και να δίνει μια πιο ζουμερή όψη στα χειλάκια μας. Και νομίζω Αν ότι και θα η συγκρατεί Άννα και μας το εδώ κραγιόν, δεν το ναι. έχει ανάγκη. Θα συγκρατεί πιο πολύ το κραγιόν αυτό. Πολύ. Έχει μεγαλύτερη διάρκεια λόγω του ότι είναι σκιά και απορροφάει όλη τη λιπαρότητα με αποτέλεσμα να έχει μεγαλύτερη διάρκεια. Ηλία, σε βλέπουμε να κρατάς lip gloss, που σημαίνει μετά τη σκιά στη μέση που τη σβήνουμε, βάζουμε και το lip gloss μας. Ούτως ώστε Και το κλείνουμε. κλειδώνουμε έτσι τη λάμψη. Τώρα έγιναν πάρα πολύ ζουμερά, όντως. Χωρίς να φαίνεται που είναι το ζουμερό. Ακριβώς. Αχ, και τι ωραίο χρώμα, Αναστασία. Πολύ όμορφο. Καταπληκτικό, και βλέπουμε ότι είναι αυτά της μόδας. Είναι φέτος. ναι. Πάρα πολύ τα νιώθω. Ή τα πολύ έντονα ή τα πολύ nude. Ναι. Εγώ βέβαια αντιμετωπίζω και άλλο ένα θεματάκι με τη γωνία. Για πες. Για μένα είναι πολύ δύσκολη υπόθεση να κάνω γωνία στο πρόσωπό μου. Θα μου την κάνεις την υπόθεση αυτή πιο εύκολη, εσύ, Ηλία μου, σήμερα με τα beauty tips που μας δίνεις. Βεβαίως. Θα περάσουμε και στο επόμενο μοντέλο. Και στην να άλλη μας όμορφη. δείξεις τις γωνίες πώς τις κάνουμε. Αναστασία μου, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ένα κομμάτι χαρτί. Το διπλώνουμε το κομμάτι το χαρτί. Αν είναι ένα κομματάκι, ναι. Μικρό, οκ. Είμαστε σε αυτό το σημείο και τοποθετούμε στην άκρη του ματιού μας ό,τι εύκαιρο έχουμε μπροστά μας σε χαρτί. Έτσι. Κλείσε με τα ματάκια σου. Δεν το πιστεύω, Ηλία. Πόσο έξυπνο, πάρα πολύ έξυπνο. Δεν το πιστεύω. Τόσο Δείτε εύκολο. τώρα πόσο όμορφη θα βγει η γωνία μας. Χωρίς να κάνουμε λάθος. Καλά, είναι τέλειο.
Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο. Καταπληκτικό! Έτσι ακριβώς κάνουμε τη γωνία στα μάτια μας. Είναι πάρα πολύ απλό με και ένα πολύ χαρτάκι. εύκολο. Λοιπόν, θα σε βομβαρδίσουμε με ερωτήσεις. Δείξτε μας πώς θα φτιάξουμε τα φρύδια μας. Ορίστε, δώσε Τα φρυδάκια μας. ένα πολύ ωραίο και χρήσιμο βιβλίο δικό σας. Λοιπόν, Και πώς θα καταλάβουμε ότι τα έχουμε φτιάξει και σωστά, βέβαια. έτσι. κοιτάξτε να δείτε. Εγώ είμαι της άποψης ότι τα φρύδια μας πρέπει να είναι φυσικά. Δεν μου αρέσουν τα ψεύτικα φρύδια. Οπότε τι κάνουμε? Το πινελάκι των φρυδιών το βουτάμε στη σκιά. Το ταμπονάρουμε στα χέρια μας και χτενίζουμε με ανωδικές κινήσεις το φρύδι μας. Λένε ότι το φρύδι είναι ο πίνακας και είναι πολύ σημαντικό να είναι καλοσχηματισμένο. Ακριβώς. Η κορνίζα σε ένα πολύ ωραίο πίνακα. Είσαι πιο όμορφη, σε έχει κάνει ακόμη πιο όμορφη. Θέλω τώρα να μας μετατρέψεις αυτό το πρωινό μακιγιάζ που βλέπουμε σε ένα βραδινό. Μπορούμε από δεν το μπορούμε? πρωινό να περάσουμε στο βραδινό? Φυσικά. Είναι πολύ απλό. Βουτάμε το πινελάκι μας στη μαύρη σκιά σε συνδυασμό με μια καφέ υγρή σκιά. Η Τονίζουμε υγρή σκιά είναι λίγο δύσκολη για όλες μας που δεν γνωρίζουμε. Δεν είναι δύσκολο. είναι. Καθόλου. Απλώνεται πολύ πιο εύκολα και έχει και μεγαλύτερη διάρκεια σε σχέση με... Αφού έχουμε κάνει τη γωνία και έχουμε ήδη σχηματίσει τη σκιά μας, πάνω σε αυτή τη σκιά, με μια σκούρα σκιά το μετατρέπουμε σε βραδινό από πρωινό μακιγιάζ. Σωστά. Θα κάνουμε ένα γήινο smoky look, μια σκηνή και στη μόδα. Σμόκι σημαίνει ότι γεμίζουμε όλο το βλέφαρο, έτσι. Σωστά. Πολύ σωστά. Αυτό το είδος του μακιγιάζ θα το προτείνατε σε όλα τα πρόσωπα? Νομίζω πως πάει σε όλα τα πρόσωπα. Είναι ένα μακιγιάζ το οποίο αν αρχίσεις να το κάνεις δεν μπορείς να σταματήσεις ποτέ. Ναι. Και αν έχει συνηθίσει το μάτι αυτό, έτσι. Φυσικά, φυσικά. Τονίζουμε και σβήνουμε καλά. Το μυστικό στο smoky eyes είναι να σβήνουμε καλά. Όταν λες σβήνουμε καλά, βλέπουμε το πινέλο πώς κινείται, αλλά για πες μας. Είναι το λεγόμενο blending, όπως λέμε. Είναι ο όρος blending. Ανακατεύουμε, ούτως ώστε να μην φαίνονται πουθενά οι γραμμές της σκιάς. Δεν θέλω να φαίνεται από πού αρχίζει και πού τελειώνει. Καταπληκτικό. Βάζουμε μαύρο μολυβάκι. Σε όλο το περίγραμμα του ματιού. Στη μέση περίπου. Και έτσι το σβήνουμε με τον ίδιο τρόπο, απλά με άλλο πινελάκι. Το βλέπεις το πινελάκι πόσο μαγικό είναι. Πολύ κοντό στην άκρη και έτσι δεν μου τζουρώνει. Ηλία, με 3 πινέλα πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας από εδώ και πέρα, έτσι. Και με δάχτυλα μόνο μπορούμε να το κάνουμε. Πολύ σωστά. Είμαστε ικανές οι γυναίκες να κάνουμε πράγματα πολύ πιο απλά. Είναι τόσα πολλά αυτά που θέλεις να μάθεις. Τώρα τόση ώρα που σε παρατηρώ, πολλές φορές, αφού πειράζω το μάτι μου, δακρύζω κιόλας. Τι κάνουμε όταν δακρύζουμε, εκείνη τη στιγμή, τι μπορούμε να κάνουμε? Παίρνουμε ένα πινελάκι μικρό και το βουτάμε στην πούδρα μας, την ελεύθερη, τη loose powder. Ναι. Και όπως τη βουτάμε, βάζουμε τη γραμμή εδώ μέσα και στο τελείωμα. Γιατί αυτό κρατάει την υγρασία και δεν απλώνεται το δάκρυο, τόσο ώστε να δημιουργήσει λιπαρότητα ή να χυθεί η σκιά, όπως λέμε. Δηλαδή η πούδρα τη χρησιμοποιείς σε πάρα πολλά. Παντού. Και όταν θέλουμε να κάνουμε γρήγορα κοψίματα στο πρόσωπό μας. Θα δείξουμε λοιπόν τώρα τα γρήγορα κοψίματα στην Άννα μας. Έτσι. Πολύ ωραία. Για τις διορθώσεις μας. Για τις τελευταίες διορθώσεις. Παίρνουμε ένα ρούζ σε πολύ γήινη και μάτα απόχρωση. Δεν θέλουμε να έχει χρώμα, θέλουμε να είναι λίγο καφέ, διότι έτσι δημιουργούνται τα σωστά κοψίματα. Και τοποθετούμε το πινέλο μας από το λοβό μέχρι τη μέση στο μάγουλο, μέχρι την άκρη δηλαδή του ματιού μας. Σε αυτό το σημείο. Από πάνω προς τα κάτω. Και δουλεύουμε αυτή την περιοχή. Αυτό λοιπόν δημιουργεί εδώ πέρα μία ισοχή που μας κάνει να έχουμε ανάγλυφο δέρμα και να δημιουργούνται κοψίματα χωρίς να έχουμε. Αυτό το χρειάζονται όλα τα πρόσωπα? Ένα οβάλ πρόσωπο, ένα στρογγυλό πρόσωπο, ας πούμε, το έχει ανάγκη? Έχει τα ανάλογα κοψίματα, το κάθε πρόσωπο που υπάρχει. Κάτι τελευταίο. Παρακαλώ. Πώς μπορούμε να τονίσουμε τα μάτια μας και πώς θα καταλάβουμε ότι η σκιά που φοράμε ταιριάζει με το χρώμα των ματιών μας? Λέω τώρα εγώ. Εγώ λέω να το δείξω σε σένα αυτό. Α, πολύ ωραία. Τι λες? Α, γιατί όχι? Τα μάτια σου έχουν πράσινο μέσα. Όταν βάλουμε μία γήινη καφεκόκκινη σκιά,
θα γίνει πολύ πιο έντονο το πράσινο. Γήινο δηλαδή χρώμα. Τα γήινα χρώματα είναι αυτά τα οποία αναδεικνύουν ένα πρόσωπο. Τα γήινα. Θέλω να δούμε τη διαφορά του ματιού σου. Νομίζω ότι είναι και πιο ακίνδυνος αυτός ο χρωματισμός. Από το να βάλουμε, ας πούμε, ένα μπλε σε ένα μάτι πράσινο, νομίζω ότι θα είναι πιο ακίνδυνο. Χάνεται το μάτι. Όταν είναι το ίδιο χρώμα με μία σκιά, χάνεται. Αυτόματα λοιπόν, όταν έχουμε ένα πράσινο μάτι και βάλουμε μία καφεκόκκινη σκιά, τονίζει το πράσινο του ματιού μας. Πολύ σωστά. Και κάνουμε και κάποιο άλλο εμείς. Τη μάσκαρα, όταν τη βάφουμε, έχω προσέξει πάρα πολλές γυναίκες που έχουν λευκό κάτω στη βάση τους. Δεν είναι μαύρες. Όταν βάφουμε λοιπόν με τη μάσκαρά μας, τα μάτια μας, δεν το παίρνουμε από τη ρίζα. Αυτό είναι το λάθος, Ηλία, που κάνουμε. Ναι, είναι. Είναι διότι αφήνουμε άσπρο και δεν φαίνεται το μάτι πλούσιο και βαθύ και μαύρο όσο θέλουμε να φαίνεται. Και πώς δηλαδή πρέπει να το κάνουμε ακριβώς? Τοποθετούμε τη μάσκαρα, σηκώνοντας το βλέφαρο στη ρίζα και κάνουμε κυκλικές κινήσεις προς τα έξω. Με δύο διαφορετικές κινήσεις, πόσο διαφορετικό είναι το ένα μάτι από το άλλο. Beauty tips σας δώσαμε σήμερα για το μακιγιάζ σας. Ελπίζω να ήσασταν προσεκτικές και να τα λάβατε όλα αυτά υπόψη που σας είπαμε με την Ηλία Γαβριλάκη. Αν θέλετε και περαιτέρω πληροφορίες, γιατί όχι, Christy Academy, Επιμενίδου 22, μιλάμε για μια δυνατή ομάδα επαγγελματιών που ανά πάσα ώρα και στιγμή βρίσκεται για όλους εσάς για να σας εκπαιδεύσει τόσο στο μακιγιάζ όσο στο styling και στα άκρα σας. Σωστά. Υπέροχα μοντέλα από την Christy Academy. Ευχαριστούμε Κορίτσια, πολύ. σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για όλα αυτά που κάνατε. Εγώ για σας μας. ευχαριστώ. Σας για την ξαναπεριμένουμε. πρόσκληση. Όποτε θέλετε. Να είστε Όποτε καλά. και ό,τι θέλετε. Και αμέσως